Στο σημείο αυτό θα συνδεθούμε με τις Βρυξέλλες μέσω Skype για να συναντήσουμε την Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, την κυρία Έλενα Κουντουρά, από την ομάδα της Ευρωπαϊκής Ενωτικής Αριστεράς, η κυρία Κουντουρά, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μέλος της Επιτροπής Ισότητας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και άλλων επιτροπών βεβαίως, αλλά η μέρα είναι αφιερωμένη στα γυναικεία θέματα. Κυρία Κουντουρά, καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ που είσαστε κοντά μου. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι μια σημαντική μέρα και για το Ευρωκοινοβούλιο, γιατί είχαμε μια εκδήλωση στην οποία παρέστηκε η πρόεδρος της Δημοκρατίας, βέβαια, της Ελληνικής Δημοκρατίας μέσω Skype με το μήνυμά της. Ήταν και η πρόεδρος της Κομισιόν, βεβαίως ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου και η πρόεδρος της Επιτροπής σας. Το μήνυμα λοιπόν που εξέπεμψε σήμερα το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι ένα μήνυμα στήριξης στην γυναίκα. Και αυτό που συγκρατώ είναι ότι η κρίση του κορονοϊού, της πανδημίας, είναι μια κρίση γένους θηλυκού, διότι έπληξε πάρα πολύ τις γυναίκες και σε διάφορους τομείς. Και να ξεκινήσουμε, αν θα θέλατε, από τα ζητήματα της εργασίας. Και τι προσδοκούμε από το Ταμείο Ανάκαμψης σε αυτό το επίπεδο, κυρία Κουντουρά? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα τα θέματα που αφορούν τη γυναίκα. Η ενδοοικογενειακή βία είναι μια παγκόσμια μάστιγα που ξεπερνά τα σύνορα και χτυπά χωρίς διακρίσεις. Δυστυχώς με την πανδημία η ενδοοικογενειακή βία, από ό,τι είδαμε, αυξήθηκε. Λόγω της πανδημίας, με τους περιορισμούς στην κυκλοφορία, είδαμε σε ολόκληρο τον κόσμο μία έξαρση περίπου 30% των περιστατικών βίας. Και αυτά είναι μόνο δυστυχώς τα περιστατικά που δηλώθηκαν. Θέλω εγώ να πω ότι μία πρωτοβουλία μου, πολύ σημαντική στην Ευρωβουλή, έχει να κάνει με το σπιράλι της σιωπής. Ζήτησα λοιπόν να γίνει μία μελέτη, για πρώτη φορά να εκφωνήσει μία μελέτη το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την αντιμετώπιση του σπιράλι της σιωπής, που είναι απολύτως αναγκαία ώστε να σχεδιαστούν πιο αποτελεσματικές πολιτικές καταπολέμησης της βίας, με βάση τα επίσημα στοιχεία που μία στις τρεις γυναίκες έχει υποστεί κάποια μορφή βίας στη ζωή της. Εδώ θέλω επίσης να πω ότι οι γυναίκες αντιμετωπίζουν τη δυσπιστία των αρχών, που οφείλεται πρωτίστως στην επικράτηση κοινωνικών στερεοτύπων και προκαταλήψεων, αλλά και στην ελλειπή κατάρτιση των υπηρεσιών, η οποία οδηγεί συχνά σε έλλειψη εμπιστοσύνη στις γυναίκες και συνεπακόλουθα στη δευτερογενή θυματοποίησή τους. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με φαινόμενα αποτροπής των γυναικών από τις αρμόδιες αρχές, δημιουργεί ένα τείχος που εμποδίζει τις γυναίκες από το να καταγγείλουν τη βία και τις εγκλωβίζει όλο και περισσότερο σε ένα αρκετά εκτεκταμένο σπιράλι της σιωπής. Υπάρχουν όμως κάποιες γραμμές υποστήριξης, κυρία Κουντουρά, στις οποίες μπορούν να απευθυνθούν, να έχουν ψυχολογική Βεβαίως. Υποστήριξη και κατεύθυνση. Γιατί διστάζουν να το κάνουν, να έχουν λιγότερη εμπιστοσύνη τέλος πάντων στις κοινωνικές δομές? Ακριβώς, ακριβώς. Υπάρχει φόβος, υπάρχει ντροπή, υπάρχουν στερεότυπα, υπάρχει προκατάληψη. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να εκπαιδεύσουμε. Είναι μέσα ο αντίκτυπος της ενδοοικογενειακής βίας που αφορά και την επιμέλεια των παιδιών, είναι η έκθεση στην οποία έχω την τιμή να είμαι εισηγήτρια όλου του Κοινοβουλίου. Αυτή λοιπόν η έκθεση είναι πάρα πολύ σημαντική και δίνει κατευθύνσεις στο να υπάρξουν για τα δικαιώματα του παιδιού εκπαίδευση οριζόντια σε όλες τις κρατικές δομές, όπως η αστυνομία, τα νοσοκομεία, οι κοινωνικές υπηρεσίες, έτσι ώστε το προσωπικό που έρχεται σε επαφή με τα θύματα να μπορεί να παρέχει επαρκή προστασία και στήριξή τους και να μην αποθαρρύνονται να το καταγγείλουν. Ταυτόχρονα, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα καθολικό πλέγμα προστασίας και πρόληψης που να ξεκινά από το σχολείο και την εκπαίδευση. Θα έπρεπε να είναι αυτονόητο και υποχρεωτικό οι δάσκαλοι και οι καθηγητές να εκπαιδεύονται επαρκώς, ώστε να εντοπίζουν και να αντιμετωπίζουν την αλλαγή συμπεριφοράς των μαθητών τους που μπορεί να προέρχεται από παρενόχληση, κακοποίηση, καθώς και τα σημάδια βίας, και να προχωρούν σε καταγγελία χωρίς δεύτερη σκέψη. Γιατί ενώ η νομοθεσία τους υποχρεώνει να το καταγγείλουν, πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι όλοι οι εξειδικευμένοι στο να αναγνωρίζουν αυτά τα θέματα. Είναι λοιπόν πολλά τα. Χρειάζεται λοιπόν, λέτε, αυτή η εκπαίδευση. Εξειδικευμένα, όπως επίσης και εξειδικευμένα δικαστήρια και δικαστές. Mm-hmm. Δεν μπορεί ένας δικαστής να δικάζει μια κάλυπτη επιταχή, μια υπόθεση ενδοοικογενειακής βίας και ίσως επιμέλεια παιδιού, και η αμέσως επόμενη
δράση να είναι, δεν ξέρω, μια κλοπή. Και στην Ελλάδα περιμένουμε την ανακοίνωση του Εθνικού Σχεδίου για την Ισότητα των Φύλων με αφορμή την ημέρα της γυναίκας. Το έχει προαναγγείλει και η κυρία Σιρεγγέλα, η αρμόδια υφυπουργός. Και ακούσαμε και από την Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν, την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ότι θα υπάρξει μια νέα νομοθεσία για την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών, κυρία Κουντουρά. Έχουμε και τη σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, την οποία έχουμε περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Έχουμε νομοθετήματα. Το θέμα είναι να παρακολουθούμε την εφαρμογή τους. Έτσι, αυτό είναι ένα θέμα που θέλω να θίξετε. Και βεβαίως, αν έχουμε διαφορετικές ταχύτητες μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς μπορούμε να συμπαρασύρουμε προς τα πάνω όσους τέλος πάντων βρίσκονται στην ουρά. Δυστυχώς η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης έχει μπλοκάρει το Συμβούλιο, γιατί είναι κάποιες χώρες οι οποίες δεν αποδέχονται στο να προχωρήσει και να κυρωθεί. Είπατε πριν ότι υπάρχουν και θέματα οικονομικά. Ένα άλλο κομμάτι πολύ σημαντικό που η Επιτροπή μας επεξεργάζεται είναι πολύ σημαντική η διάσταση της οικονομικής ενδυνάμωσης των γυναικών, της επαγγελματικής εξέλιξής τους και της οικονομικής τους ανεξαρτησίας. Γιατί σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρά την πρόοδο που έχουμε σημειώσει, είμαστε ακόμα πολύ πίσω στα θέματα ισότητας στο θέμα αυτό. Και οι γυναίκες, παρότι αποτελούν την πλειοψηφία των αποφύτων πανεπιστημίων, αμείβονται κατά μέσο όρο 14% χαμηλότερα από ό,τι οι άντρες. Και φυσικά παραμένουν πιο ευάλωτες σε ευέλικτες μορφές εργασίας, στη μερική και εποχική απασχόληση. Και αν θέλουμε να μιλάμε ουσιαστικά για ευημερία σε μια οικονομία με ισότητα των φύλων, πρέπει τουλάχιστον να διασφαλίσουμε πως οι γυναίκες και οι άντρες θα έχουν ίσες ευκαιρίες ανέλυξης και οικονομική ανεξαρτησία, θα αμείβονται εξίσου για εργασία ίσης αξίας, θα έχουν ίσες ευκαιρίες πρόσβασης στη χρηματοδότηση, θα λαμβάνουν δίκαιες συντάξεις και θα επομίζονται εξίσου τις ευθύνες φροντίδας και τις οικονομικές ευθύνες, αν θέλετε. Επειδή μιλήσαμε για την βία, η βία συνδέεται με τον εγκλισμό και ο εγκλισμός συνδέεται και με την ανεργία, πέρα από την πανδημία. Τι προσδοκίες έχουμε από το Ταμείο Ανάκαμψης, γιατί είπε και η Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν ότι θα δοθεί μια έμφαση στην στήριξη της γυναικείας επιχειρηματικότητας, αν μιλούμε για νεοφυείς επιχειρήσεις, δηλαδή να μπορούν οι γυναίκες να ξεκινήσουν κάτι μόνες τους, ενώ προχωράμε και σε μια ποσόστοση 25% στα διοικητικά συμβούλια εισηγμένων εταιριών. Αυτά είναι σε μια σωστή κατεύθυνση. Βεβαίως, σε σχέση με άλλες χώρες οι οποίες είναι πάρα πολύ προχωρημένες και έχουν φτάσει την ποσόστοση 45%, είμαστε πίσω προφανώς, κυρία Κουντουρά. Η αλήθεια είναι ότι οι εξαγγελίες γίνονται. Το θέμα είναι προς ποια κατεύθυνση θα πραγματοποιηθούν και αν θα υλοποιηθούν. Γιατί βεβαίως το Ταμείο Ανάκαμψης θα είναι μια πολύ μεγάλη βοήθεια για τα κράτη-μέλη, όμως, και δίνονται και κάποιες κατευθύνσεις, όμως την ευθύνη την έχει καθαρά η κάθε κυβέρνηση του κάθε κράτους-μέλους πώς θα αξιοποιήσει τα χρήματα αυτά. Άρα είναι πολύ σημαντικό το γεγονός να δοθούν χρήματα και στα θέματα αυτά τα οποία αγγίζουν την κοινωνία μας πάνω απ' όλα. Επίσης, μην ξεχνάμε, λόγω των ημερών, είναι αρκετά επίκαιρο θέμα το αδίκημα της σεξουαλικής παρενόχλησης στον χώρο εργασίας και προέχει να ενσωματωθεί άμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και σε εθνικό δίκαιο η σύσταση της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας ΆΛΙΟ. Από το καλοκαίρι του 19 που αφορά στη σεξουαλική παρενόχληση και τη βία στους χώρους εργασίας, ώστε να αναγνωριστεί και να αποτελέσει η σεξουαλική παρενόχληση αυτοτελές ποινικό αδίκημα. Είναι ένα ζήτημα που χειρίζομαι εγώ προσωπικά στην Ευρωβουλή, καθώς ανέλαβα εισηγήτρια της πολιτικής μου ομάδας, το σχετικό φάκελο για την κύρωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση της Σύμβασης 190 της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, που ξεκινά το επόμενο διάστημα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και η οποία πρόκειται να έρθει προς κύρωση και στη Βουλή. Το ανακοίνωσε και ο Πρωθυπουργός στο πλαίσιο και των υπολείπων εξαγγελιών με αφορμή το κίνημα MeToo, που θα ήθελα επίσης να μου τη σχολιάσετε. Ακριβώς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να έρθει να κυρωθεί και από την Ελληνική Βουλή. Το θέμα όμως δεν είναι μόνο να υπάρχουν οι νόμοι, γιατί υπάρχουν οι νόμοι, αλλά πρέπει και να εφαρμόζονται. Είπατε πολύ σωστά το θέμα των συμβουλίων, το Women's on Board, όπως το λέμε. Η ποσόστοση στα διοικητικά συμβούλια των εισηγμένων εταιριών. Ακριβώς. Θέλω εδώ να σας πω ότι είναι μια πολύ σημαντική διάσταση αυτή της γυναικείας επιχειρηματικότητας και των θέσεων ευθύνης στο εταιρικό περιβάλλον. Είναι ένας καθημερινός αγώνας των γυναικών να αποδείξουν στον επαγγελματικό τους χώρο όχι μόνο ότι είναι παραπάνω από ικανές,
για τη θέση που κατέχουν, αλλά ακόμα και για να αποκτήσουν λόγο στη λήψη αποφάσεων, ειδικά στην ευρωπαϊκή επιχειρηματική κοινότητα. Και ενώ μελέτες δείχνουν ότι οι ευρωπαϊκές εταιρείες απολύνουν καλύτερα όταν υπάρχει υψηλή εκπροσώπηση και από τα δύο φύλλα στα διοικητικά συμβούλια, οι γυναίκες παραμένουν μόλις το 1/4 των υψηλόβαθμων στελεχών. Και ο ρυθμός αύξησης αυτής έχει επιβραδυνθεί την τελευταία πενταετία. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει πάρει ξεκάθαρη θέση υπέρ της οδηγίας για τις γυναίκες σε διοικητικές θέσεις Women on Boards, η οποία όμως και αυτή έχει παγώσει στο Συμβούλιο από το 2013, όπως και η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης. Είναι η συγκήτρια της πολιτικής μου ομάδας για το ζήτημα αυτό και πιέζω με όλους τους συναδέλφους από όλες τις πολιτικές ομάδες, την Επιτροπή και το Συμβούλιο να ενεργήσουν πιο δραστικά, ώστε να καμφθούν τα εμπόδια και να εγκριθεί άμεσα η οδηγία. Ξέρετε, διαχειρίστηκα ως εισηγήτρια το 2020 της πολιτικής μου ομάδας την έκθεση για την ισότητα των φύλων στην εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και υπερψηφίστηκε αυτή η έκθεση και ενσωματώθηκε μία σειρά από προτάσεις μου και θέσεις μου. Μία πολύ σημαντική θέση είναι να θεσπιστεί επίσημη ειδική σύνθεση του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη συμμετοχή των Υπουργών Κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των μελών κρατών που θα συνεδριάζουν για την ισότητα των φύλων, για να ενσωματωθεί η διάσταση του φύλου σε όλες τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή η πρόταση υιοθετήθηκε στο ειδικό ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου το Δεκέμβριο του 2020 και επίσης ζήτησα από την Πορτογαλική Προεδρία που είναι τώρα να προχωρήσει άμεσα σε αυτή την ειδική σύνθεση ώστε να μπορούν σε κορυφαίο επίπεδο να αντιμετωπιστούν αυτά τα ζητήματα και να μπορέσουν επομένως τα κράτη-μέλη να προχωρήσουν και στις αναγκαίες μεταρρυθμίσεις και σε εθνικό επίπεδο. Όπως επίσης το trafficking είναι μια άλλη θέση μου η οποία ενσωματώθηκε και είναι πολύ σημαντικό να ενισχυθεί δυναμικά η συνεργασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών με τρίτες χώρες και την καταπολέμηση όλων των μορφών εμπορίας ανθρώπων. Και γενικώς όλα αυτά, κυρία Κουντουρά, να ακούγονται και σε όλη τη διάρκεια του έτους και όχι μόνο με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Αυτό εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να το πω, να μην χανόμαστε δηλαδή στους υπόλοιπους μήνες και το Μάρτιο είναι η περίοδος τέλος πάντων που αναδεικνύονται τα θέματα τα γυναικεία. Ο φετινός εορτασμός της ημέρας της γυναίκας πραγματοποιείται σε μια περίοδο που τα ζητήματα ισότητας και δικαιωμάτων των γυναικών βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Mm-hmm. Τόσο λόγω του πλήγματος που δέχονται οι γυναίκες από την πανδημία, τον εγκλισμό όπως είπαμε, παγκόσμια αλλά και ευρωπαϊκά και στη χώρα μας. Εν μέσω όλων αυτών των αποκαλύψεων για την έκθεση της σεξουαλικής παρενόχλησης που τραυματίζουν τη γυναίκα. Ναι, βεβαίως, έχει πάρει άλλες διαστάσεις το θέμα. Ακριβώς και με αφετηρία της αποκαλύψης της Ολυμπιονίκης μας, της Σοφίας της Μπεκατόρου, άνοιξε στην Ελλάδα ένας κύκλος παραλέων καταγγελιών από δημόσια πρόσωπα για τη σεξουαλική παρενόχληση και τη βία που έχουν υποστεί, χωρίς να υπολογίζουν οποιοδήποτε προσωπικό κόστος. Ξεκίνησαν ένα δύσκολο αγώνα για να ακουστεί η αλήθεια, να σπάσει ο κύκλος της βίας και αυτό το σπιράλι της σιωπής, έτσι όπως ονομάζεται. Και αυτή η επιλογή αξίζει και το σεβασμό και τη στήριξη όλων μας και οφείλουμε να εξασφαλίσουμε σε όλα τα ανώνυμα που έχουν υποστεί σεξουαλική παρενόχληση και βία πίσω από κλειστές πόρτες να μπορέσουν να βγουν και να το καταγγείλουν. Οι υποθέσεις αυτές συγκλονίζουν τη δικαιοσύνη, την κοινή γνώμη και είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Γιατί εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι η βία σεξουαλική, ψυχολογική, συναισθηματική, λεκτική. Γενικά, ο εκφοβισμός στον εργασιακό χώρο. Δεν συμβαίνει μόνο στον αθλητισμό ακριβώς και στον καλλιτεχνικό χώρο. Υπάρχει παντού χωρίς εξαιρέσεις. Υπάρχει εκτός από την ψυχολογία, υπάρχει στην επικοινωνία, τη δημοσιογραφία, στο εταιρικό περιβάλλον, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, στην πολιτική. Σε κάθε χώρο όπου υπάρχει εξουσία, υπάρχει και η κατάθεση. Εσείς ως γυναίκα, γιατί έχετε μια σημαντική πορεία διαγράψει μέχρι σήμερα, αισθάνεστε καλύτερα τα πράγματα καθώς προχωρούν τα χρόνια? Σας λέω προσωπικά από τη δική σας εμπειρία και εσείς η ίδια και με ό,τι βλέπετε γύρω σας και όπως το ζείτε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αυτή τη στιγμή όπου βρίσκεστε. Ο καθένας έχει μία προσωπική εμπειρία. Συνήθως είναι πιο ευάλωτες οι γυναίκες οι οποίες βρίσκονται σε εργασιακό χώρο, οι νέες κοπέλες που βρίσκονται που προσπαθούν μάλλον να κάνουν πραγματικότητα τα όνειρά τους, αλλά και νεαρά αγόρια. Εγώ προσωπικά έχω αγωνιστεί ενάντια στη βία σε όλη μου τη διαδρομή και θεωρώ ότι τα βήματα που γίνονται είναι πολύ αργά. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας.
γιατί οι καταγγελίες που γνωρίζουμε είναι πολύ λιγότερες από τα πραγματικά περιστατικά. Γι' αυτό και το σπιράλι της σιωπής που σας ανέφερα, αυτή η πρωτοβουλία μου που ζήτησα το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να εκπονήσει για πρώτη φορά μία μελέτη, είναι πάρα πολύ σημαντική. Θεωρώ λοιπόν ότι έχουμε πετύχει αρκετά πράγματα, αλλά είναι πολλά ακόμα που πρέπει να κάνουμε. Έχουμε ακόμη δρόμο μπροστά μας. Ένα σημαντικό ζήτημα, κυρία Κουντουρά, είναι οι ψηφιακές δεξιότητες. Διότι περνάμε σε μια νέα εποχή, ψηφιακή εποχή, και οι γυναίκες, τα κορίτσια, θα πρέπει να μπορούν να είναι το ίδιο ανταγωνιστικά. Υπάρχουν κάποιες παρεμβάσεις οι οποίες είναι σε εξέλιξη σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Παρουσιάσαμε και νωρίτερα δηλώσεις της κυρίας Γκάμπριελ της Επιτρόπου στο πλαίσιο του συνεδρίου του ICC Women Ελλάς αναφορικά με τις δεξιότητες και την εκπαίδευση των κοριτσιών. Το STEM και η τεχνητή νοημοσύνη είναι επίσης ένας τομέας που η γυναίκα σήμερα έχει πολύ σημαντική υποεκπροσώπηση. Είναι η συζήτρια πάλι της πολιτικής μου ομάδας στην υποδιαμόρφωση έκθεση της Επιτροπής για την προώθηση της ισότητας των φύλων στην εκπαίδευση, τα επαγγέλματα στους τομείς της επιστήμης, των τεχνολογιών, της μηχανικής και των μαθηματικών. Αυτό είναι γνωστό ως τομείς STEM. Ναι. Παράλληλα, και τα big data, έτσι, μην ξεχνάμε και τα big data. Και τα big data, ακριβώς. Παράλληλα, είμαι και μέλος της Ειδικής Επιτροπής του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για την τεχνητή νοημοσύνη. Επεξεργάζομαι λοιπόν και καταρτίζω θέσεις για τη στήριξη των γυναικών στις πολιτικές που αφορούν τη διείσδυση της τεχνητής νοημοσύνης σε όλους τους τομείς παραγωγικής δραστηριότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρόλο που οι γυναίκες αποτελούν σχεδόν το 60% των πτυχιούχων. Υποεκπροσωπούνται στις θετικές επιστήμες, την τεχνολογία, τη μηχανική, τα μαθηματικά, τον ψηφιακό τομέα, αλλά και την τεχνητή νοημοσύνη. Μόλις 2 στις 10 θέσεις εργασίας στον τομέα της πληροφορικής τελεχώνονται από γυναίκες και είναι και πιο εκτεθειμένες στον κίνδυνο αντικατάστασής τους στην εργασία σε εισαγωγικά από ρομπότ. Εργαζόμαστε λοιπόν ώστε και να ενισχυθεί η πρόσβασή τους σε χρηματοδότηση, να στηριχθεί πιο δυναμικά η γυναική επιχειρηματικότητα και να προωθηθεί η εκπροσώπηση των γυναικών στους τομείς STEM, την ψηφιακή εκπαίδευση, την τεχνητή νοημοσύνη και τα χρηματοοικονομικά. Έτσι ώστε να αποκτήσουν και περισσότερες ευκαιρίες για υψηλής ποιότητας απασχόληση. Για να συμβεί όμως αυτό, χρειάζεται μεγάλη στήριξη μέσα από την παιδεία, ώστε να εξαλειφθούν τα σημερινά στερεότυπα και όλο ένα περισσότερες γυναίκες να εισέλθουν σε αυτούς τους τομείς και να συμβάλλουν στην ανάπτυξή τους. Για να πούμε βέβαια ότι υπάρχει και η ατζέντα Ευρωπαϊκή Ένωση Μεσόγειος, η οποία προβλέπει επίσης στήριξη γυναικών και νέων παιδιών. Όλα αυτά καλό είναι να τα αξιοποιήσουμε όσο το δυνατό περισσότερο, κυρία Κουντουρά, και πιστεύω ότι αυτό κάνετε κι εσείς από την πλευρά σας, από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια, είναι η αλήθεια. Νομίζω, όπως σας είπα, ότι έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Η σύμβαση της Κωνσταντινούπολης πρέπει οπωσδήποτε να ξεμπλοκάρει και αυτή τη στιγμή διαπραγματεύομαι και με τις υπόλοιπες πολιτικές ομάδες, διότι πρέπει να καλέσουμε όλα τα κράτη-μέλη που δεν έχουν μέχρι σήμερα κυρώσει τη σύμβαση της Κωνσταντινούπολης να το πράξουν άμεσα, έτσι ώστε να ξεμπλοκάρει η Ελλάδα. Την έχει κυρώσει, αλλά για να μπορέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να προσχωρήσει στην πολύ αυτή σημαντική σύμβαση, πρέπει να ξεμπλοκάρει το Συμβούλιο, να υπάρχει ομοφωνία. Είναι η σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, να τονίσω, αποτελεί το πρώτο διεθνές δεσμευτικό κείμενο για την αντιμετώπιση και εξάλληψη της έμφυλης ενδοοικογενειακής βίας και την τιμωρία των δραστών. Όμως, ευρωπαϊκές κυβερνήσεις καθυστερούν. Επικαλούμενες μάλιστα ανυπόστατες ανησυχίες για τις επιπτώσεις αυτές της εφαρμογής της σύμβασης σε θέματα γάμου και φύλου και δυστυχώς συνεχίζει να μπλοκάρεται. Γι' αυτό επίσης θα ζητήσουμε από την Κομισιόν να καταθέσει πρόταση ώστε να μπει έμφυλη βία στα ευρωεγκλήματα και επομένως να μπορέσει μετά να προχωρήσει σε νέα νομοθετική πρωτοβουλία για να εφαρμοστεί έτσι ώστε να ξεπεράσουμε τα εμπόδια που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Μάλιστα. Εδώ θα είμαστε λοιπόν να παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και εδώ να δούμε το Εθνικό Σχέδιο για την Ισότητα των Φύλων. Κυρία Κουντουρά, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συζήτηση που είχαμε. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ.